Καλημέρα, Χρυσέ μου. Παναγιώτη, σε κλείνω. Δώσ' μου να του πω κι εγώ μια καλημέρα του Παναγιώτη. Άκου να σου πω, πουτανάκι, δεν με ξέρεις εμένα καλά, ή παρατάς τα κουνήματα. Ναι, Παναγιώτη, ναι, καλά, ευχαριστώ. Ναι, μπλεχτήκαν οι γραμμές. Ναι, γεια σου. Τι έπαθες, Νικηφόρα, γιατί ταράχτηκες? Ντένι, σε έψαχνα όλο το βράδυ να σου εξηγήσω. Μα δεν χρειάζομαι εξηγήσεις, καλέ μου. Μα να σου πω, Ντένι μου. Μα με έχεις παρεξηγήσει. Εγώ είμαι ανώτερος άνθρωπος. Δεν θα καταδεχόμουν ποτέ εγώ να κάνω κατηνιές. Ούτε να σου κάνω σκηνές ζηλοτυπίας. Ούτε να σε ρωτήσω που ήσουν γάμο το κερατό σου χτες βράδυ με το πουτανάκι. Γεια σου, Φλωράνς. Κι ό,τι σε μελέταγα το πρωί, Πουλάγανε στη Χρυσή Ευκαιρία μια ταφόπλακα μεταχειρισμένη και έλεγα να στην πάρω για τη γιορτή σου. Μα η δική μου η γιορτή αργή, Χρυσή μου, ενώ η δική σου είναι 2 βήματα. Ψυχοσάββατο δεν γιορτάζεις? Καλησπέρα, Φλωράνς. Τρώμε. Γιατί του μαγείρεψες του παιδιού? Ξέρεις, όλη μέρα αυτό σκεφτόμουν. Τι να του φτιάξω, τι να του φτιάξω. Και ξαφνικά μου ήρθε η φάτσα σου στο μυαλό και το βρήκα το φαΐ. Τι φαΐ? Στραπατσάδα. Λάβετε, φάγετε, τούτο μου εστί το σώμα, το υπερημό. Σήκω. Σήκω, μωρή κολλασμένη, θα αργήσουμε στην εκκλησία. Τι πράγμα? Σήκω, μωρή αντίθρησκη, σήκω. Θα σκολάσει η λειτουργία. Δεν έχει λειτουργία after. Ακούστε, χριστιανοί, την άθη. Αλλά έννοια σου και θα το στρώσω εγώ αυτό το σπίτι. Θα έρθει ο Χριστός εδώ μέσα. Ο Χριστός να έρθει, εσύ να φύγεις. Πάρ' την, Χριστέ μου, πάρ' την κοντά σου. Η ώρα της είναι άλλωστε, δεν θα την αδικήσεις. Σήκω, μωρή βλάστημη που έχεις να πατήσεις την εκκλησία από το γάμο σου. Φύλαγα την επόμενη για την κηδεία σου. Και τώρα δρόμο και κλείσε και την πόρτα. Σήκω, μωρή, πας και προλάβει να ξομολογηθείς κιόλας ευκαιρία. Μα εξομολογηθώ το φάλο σου, κάτσε καλά.